Από το Λυκόφως στο Λυκαβιές, από τους μεγάλους κλασικούς δημιουργούς στους μικρούς σολίστες. Κοντά μας σήμερα, από το παράρτημα Εθνικού Οδείου Νέου Ηρακλείου, έχουμε ένα σπουδαίο ταλέντο. Είναι μόλις 6 ετών, σολί στο πιάνο, ο Κωνσταντίνος Παπέλης. Η εξέλιξή του είναι ραγδαία στον χώρο της κλασικής μουσικής. Τα ηχοχρώματα της δημιουργίας του προκαλούν τεράστιο ενδιαφέρον στο μουσικό χώρο. Θεωρείται από τους μουσικοκριτικούς το απόλυτο μουσικό αυτή. Θα τον απολαύσουμε στα έργα Πρελούδιο του Μπαχ, έργα Καλομήρη Κωνσταντινίδη και Βάλς του Κρίνγκ. Να τον ακούσουμε. Ήθελα να μοιάσω στον Μπαντούρα Σκόντα, στον Γκλεν Γκουλτ και στην Τατιάνα Νικολάγεβα. Από τους Έλληνες άντρες ήθελα να μοιάσω στον Άρη Γαρουφαλή, στον Δημήτρη Σγούρο και στον Γιάννη Βακαρέλη. Και στις γυναίκες, στην κυρία Έλενα Μουζάλα και στην κυρία Βίνια Τσόπελα, όπου την αγαπώ πολύ, γιατί όταν ετοιμάζω κάποια κομμάτια πηγαίνω και σε εκείνη και μου κάνει τις παρατηρήσεις. Πολύ ωραία. Εμείς να πούμε ότι η ερμηνεία σου αφήνει τη σφραγίδα μουσικού μεγαλείου. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνε, και γρήγορα να σε δούμε στο Μέγαρο Μουσικής. Ευχαριστώ πολύ.